the verb I fall. Πέφτω. Πέφτω. I fall. Πέφτω. Πέφτω. You fall, singular. Πέφτεις. Πέφτεις. He, she or it falls. Πέφτει. Πέφτει. We fall. Πέφτουμε. Πέφτουμε. You fall, plural form. Πέφτετε. Πέφτετε. They fall. Πέφτουν. Πέφτουν. Πέφτω with personal pronouns. I fall. Εγώ πέφτω. Εγώ πέφτω. You fall, singular. Εσύ πέφτεις. Εσύ πέφτεις. He, she or it falls. Αυτός πέφτει. Αυτή πέφτει. Αυτό πέφτει. We fall. Εμείς πέφτουμε. Εμείς πέφτουμε. You fall, plural form. Εσείς πέφτετε. Εσείς πέφτετε. They fall. Αυτοί πέφτουν. Αυτές πέφτουν. Αυτά πέφτουν. Take an online course with us and start speaking, reading and writing in your very first 1-hour lesson.